Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα, κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, ακολούθησε με στο Instagram τα Romania Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε περίπου κανένα 2ωρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Σε ευχαριστώ θερμά για τις εγγραφές, για τα όμορφα σχόλια, για τα like και όλα αυτά που αλληλοεπιδράτε μαζί μου ή για μένα. Λοιπόν, πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα. Για να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα μας. Ποιο είναι το θέμα μας για σήμερα. Μάλιστα, η Μεγάλη Ιερία βγαίνει. Η Μεγάλη Ιερία μας μιλάει για σοφία, δηλαδή ότι έχουμε γίνει γνώστες μιας μεγάλης κατάστασης στη ζωή μας. Αρχίσαμε να γνωρίζουμε ή μάθαμε πολλά πράγματα για τον εαυτό μας. Ειδικά τα κορίτσια ανεβήκανε πολύ στη θηλυκή τους ενέργεια. Έχει να κάνει πολύ με το υποσυνείδητο, τη διαίσθηση, το μυστήριο, ασχολείσαι με τα ταρό, με την αστρολογία, για να τα αναγνωρίσεις όλα αυτά μέσα σου, έξω σου. Ξέρεις, μαθαίνεις να ακούς την εσωτερική σου φωνή, τι λέει. Και αυτό σε οδηγεί κάπου, ξέρεις τώρα. Πολλές φορές, ξέρεις, με την καθημερινότητά μας, δεν ακούμε τον εαυτό μας τι μας λέει. Μας λέει πράγματα τα οποία δεν ασχολούμαστε, κι όμως, άμα δώσουμε λίγο προσοχή στον εαυτό μας, θα μάθουμε πάρα πολλά πράγματα. Όμως, πάμε λοιπόν στο παρελθόν, 10 ράδι, υπερβολικά πολλά βάρη στο παρελθόν, πολλές ευθύνες, προσπάθειες, πάρα πολλές, οι οποίες σας έφεραν στρες, αγωνία, άγχος, κούραση. Κάποιες φορές δεν αντέχατε κιόλας για τα βάρη που είχατε στη ζωή σας, στις πλάτες σας. Ένας τοξότης εδώ. Λοιπόν, εσείς που ακούτε τώρα εδώ πέρα ή μήπως κάποιος τοξότης σας έβαλε αυτά τα βάρη. Γενικά δείχνει ότι από κάποια στιγμή και μετά, επειδή περάσατε πάρα πολλές δοκιμασίες στη ζωή σας, δεν αντέχατε άλλο. Αυτά που περάσατε είναι ο κλέφτης, δηλαδή υδροχόος εδώ. Σας προδώσανε που μέχρι σήμερα σας απασχολεί αυτό, σας εξαπάτησαν, ίσως και στα οικονομικά, γιατί με τους 10 ράδους ταιριάζει αυτό. Οι 10 ράδοι έχουν και οικονομικά βάρη επάνω μας, ειδικά από ένα χωρισμό, ειδικά από γάμο. Μπορεί να χώρισες δηλαδή και ο σύντροφός σου όταν έφυγε να σου άφησε όλα τα βάρη εσένα. Λοιπόν, όλο αυτό λοιπόν εσύ το είδες σαν εξαπάτηση. Μπορεί και στην κυριολεξία να σου κλέψανε πράγματα. Γενικά κάποιος φέρθηκε με πολύ μεγάλη ατιμία στη ζωή σου, με πονηριά και μπορεί να λες ότι είχε και μια στρατηγική αυτό το άτομο. Για το μέλλον σου με τη βασίλισσα των πεντάκτηνων, ένα σταύρος εδώ, συγγνώμη, ένας εγώκερος εδώ, με συγχωρείς, μία εγώκερος αρχικά, είστε σε μία φάση τώρα που αρχίζετε και φροντίζετε τον εαυτό σας. Άντε να δούμε. Γίνεστε πιο γενναιόδωρα τα κορίτσια ιδιαίτερα με τον εαυτό τους και αρχίζετε τώρα και εστιάζετε και στα επαγγελματικά σας αρκετά και μπορεί να είστε γονείς τα κορίτσια που εργάζεστε όμως, δηλαδή να μεγαλώσατε τα παιδιά σας ή να τα μεγαλώνετε με εργασία, αλλά ξέρεις να λείπεις πολλές ώρες, ξέρεις τώρα, να λείπεις πάρα πολλές ώρες. Επίσης μπορεί τώρα μετά από αυτό το χωρισμό που είχες να άρχισες να τελειώσεις ένα πτυχίο σου, ξέρεις, τα πεντάκτηνα έχουν και να κάνουν και με μόρφωση, επέκταση, επένδυσες παιδί μου σε ένα μεταπτυχιακό, σε ένα σεμινάριο και μέσω της δουλειάς αλλά και μέσω σεμιναρίων ή γνώσης να έλειπες πάρα πολύ χρόνο εκτός από το σπίτι σου. Κάτι άλλο που λέει εδώ είναι ότι κάποιος ή είδε σένα με έναν άλλο άντρα και πυροδότησε μια σειρά από φασαρίες και ζήλιες, ή εσύ είδες κάποιον και έκανες το ίδιο στο παρελθόν. Είχαμε και αυτά, γιατί δείχνει ένα χωρισμό που οφείλεται σε τρίτα πρόσωπα αυτός ο χωρισμός.
περίπου για τους περισσότερους. Με τα 4 κύπελα λοιπόν βλέπουμε το εξής, καρκίνος. Είστε σε μια φάση που επαναξιολογείτε την κατάσταση, ειδικά σε ό,τι αφορά το παρελθόν. Είναι τώρα και λίγο ανάδρομος ο Ερμής, η Αφροδίτη ακόμα είναι αυτή ακόμα ανάδρομη, λίγο σας πιάνει μια μελαγχολία σκεπτόμενη το παρελθόν σας, μια λύπη, από τη μία λέτε να δώσω ευκαιρία, από την άλλη λέτε ότι νιώθω άδεια μέσα μου, έχω δώσει και ευκαιρίες όλες χαμένες πήγανε, γι' αυτό και επαναξιολογείτε τα πράγματα, τα γεγονότα. Ακριβώς με τους 2 ράβδους είστε σε μία φάση, Παναγία μου, προσπαθείτε να κάνετε επιλογές. Κοίταξε τώρα, εδώ ίσως ζητάς και την βοήθεια κάποιου άλλου ατόμου, γιατί λες ότι ήρθε η στιγμή να σχεδιάσω το μέλλον μου και έχω κάποιες επιλογές, αλλά ξέρεις, ό,τι αφορά ειδικά το παρελθόν είσαι λίγο στο σκοτάδι, γιατί δεν έχεις πάρει κάποια πληροφορία από το άτομο που σε ενδιαφέρει, οπότε δεν ξέρεις την άλλη πλευρά. Με αυτή την έννοια είσαι στο σκοτάδι και δεν ξέρεις τι να κάνεις. Το συζητάς με κάποιον, ξαναλέω, ή με κάποιους, αλλά μέσα σου λες δεν νιώθω άνετα, δεν έχω πάρει την απόφαση μέσα μου. Τι να κάνω, να φύγω, να μείνω, να περιμένω, τι στο καλό θα γίνει εδώ πέρα. Γιατί με τους 9 ράβδους πραγματικά 2 φορές μου βγάζει ότι έχετε δει μία κατάσταση 3 ατόμων και είναι λίγο δύσκολο για σας να δείξετε ξανά εμπιστοσύνη σε αυτό το άτομο, το ξώτης ξανά. Δηλαδή έχετε κάνει πολύ υπομονή και έχετε δείξει μεγάλη αντοχή και δοκιμάζετε πολύ η πίστη σας σε ό,τι αφορά, ξαναλέω, εάν έχετε εμπιστοσύνη σε αυτόν τον άνθρωπο. Είστε πολύ τραυματισμένοι, δηλαδή το έκανε αυτός ο άνθρωπος, το ξανά έκανε, βάλατε όρια, ξαναβάλατε όρια, κουραστήκατε να βάζετε όρια. Μάλιστα. Με τα 4 ξύφη δείχνει ότι εμπλέκονται εδώ άτομα, ίσως και από το κοινωνικό σας περιβάλλον, κάτι φίλες εδώ βλέπω, τι ωραίες, τι να σου πω. 4 ξύφη ζυγός, εδώ χρειάζεται να ξεκουράσεις οπωσδήποτε, βασικά να ξεκουράσεις το μυαλουδάκι σου, στο λέω πάντα. Δεν υπάρχει, σχεδόν σε όλα τα ανοίγματα βγαίνουν τα 4 ξύφη. Τα 4 ξύφη έχουν να κάνουν και με το κάρμα, με το σπίτι. Εδώ δείχνει άτομα που μπλέκονται στη ζωή σου, δηλαδή μια φίλη σου ή να ήσασταν ζευγάρια, να τα φτιάξατε βρε παιδί μου, ας πούμε τώρα, ότι είστε 4 φίλοι και φίλες και να μπλεχτήκανε όχι μεταξύ τους οι 4, αλλά αν μπερδευτήκαν τα ζευγάρια μεταξύ τους παράνομα. Υπάρχει πολύ έντονα αυτή η πληροφορία εδώ πέρα. Δηλαδή, ενώ ήσασταν με το σύντροφό σας, μπλεκτήκατε με το σύντροφο της φίλης σας. Αυτό δεν είναι καλό. Τέλος πάντων, γιατί θα πληρώσεις κάρμα. Γι' αυτό και τα 4 ξύφη, αν έχει γίνει κάτι τέτοιο. Δηλαδή θα το πληρώσεις αυτό. Γενικά είσαι σε μια φάση που αρχίζεις να μετανιώνεις. Δηλαδή είδες ότι εσύ εμπλέχτηκες με έναν άνθρωπο ο οποίος δεν σταμάτησε να το κάνει αυτό. Γιατί όπως γνωρίζεις έναν άνθρωπο εσύ, έτσι θα το κάνει και σε σένα. Δηλαδή ας πούμε πλήγωσε την γνωστή σου, τη φίλη σου, αν ήταν αυτό το πρόσωπο που λέω. Θα το έκανε και σε σένα, αυτό ήταν το μόνο σίγουρο. Εμείς τώρα θα πάμε να δούμε αν αυτό το άτομο τελικά έβαλε μυαλό ή αν συνεχίζει να είναι το ίδιο. Οπότε μήπως δεν πρέπει να περιμένεις εδώ κάτι, γιατί μέχρι τώρα, επειδή σου λέω μου βγάζει πολύ κάρτες οι οποίες δείχνει ότι αυτός ο άνθρωπος δεν πρόκειται να βάλει μυαλό με τα τρίτα πρόσωπα ειδικά. Δεν ξέρω εδώ πέρα, για κάτσε να μου, θα βάλει μυαλό, τι γίνεται, για πάμε. Ακόλουθος, όχι ακόλουθος ξυφών, 3 ξύφοι, όχι είναι ο ακόλουθος ξυφών τελικά, ακόλουθος ξυφών, με συγχωρείς, μπερδεύτηκα, με τον ακόλουθο ξυφών, αυτός ο άνθρωπος είναι πολύ της επικοινωνίας, μιλάει με πάρα πολύ κόσμο, έχει αυτό το, δεν ξέρω και αν και η δουλειά του έχει να κάνει με αυτά τα πράγματα, με την επικοινωνία δηλαδή, έχει μια γνώση, θέλει να μάθει όσα περισσότερο μπορεί για τις γυναίκες, έχει θέμα με τις γυναίκες, πολύ ανώριμο άτομο, δείχνει δεν μ' αρέσει καθόλου, αλλά τέλος πάντων τι να κάνουμε, δεν θα βγαίνουν πάντα ανοίγματα που μας αρέσουν, αν είναι δυνατόν.
Τέλος πάντων, το ζήτημα είναι ότι είναι ένας αδυσόπιτος άνθρωπος, ο οποίος αυτό που σκέφτεται, κοιτάζει και λίγο πρώτα την πάρτη του, να σου πω. Δηλαδή θέλει γνώση επάνω σε κάτι που δεν έχει πολλή εμπειρία. Δεν είναι ότι δεν έχει εμπειρία, είναι θέμα ότι βαριέται πάρα πολύ εύκολα. Πάρα πολύ εύκολα. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε εμείς. Όχι, όχι, με τίποτα. Δεν πρέπει να δεχτείς επανασύνδεση με ένα τέτοιο άτομο που έχει έρθει πίσω και ακόμα υπάρχει πρόσωπο στη ζωή του. Όταν λέω με τίποτα, γιατί θα κάνει μια πάρα πολύ γρήγορη κίνηση αυτός για να δει τι γίνεται με σένα. Εσύ δείχνει πάλι ότι θα δώσεις μια ευκαιρία, ότι θέλεις να τη δώσεις αυτή την ευκαιρία. Ξέρω ότι σε στενοχωρώ, αλλά ξαναλέω, εάν υπάρχει άτομο άλλο στη ζωή του, θέλω να το προσέξεις πάρα πολύ αυτό, γιατί δείχνει ότι το ίδιο άτομο, αυτό το άτομο που σε ενδιαφέρει δεν έχει πάρει καμία απόφαση και δεν έχει ακόμη κατασταλάξει τίποτα, γιατί ενθουσιάζεται έτσι μόνο με αυτόν τον τρόπο. Έτσι λοιπόν θα αναγκαστείς να κλείσεις ένα κύκλο ξανά, Σκορπιός. Έχεις θυμό μέσα σου, η αλήθεια είναι, και θέλεις να πάρεις και έτσι λίγο μια εκδίκηση εδώ, γιατί ο Σκορπιός το κάνει αυτό, αλλά βλέπεις ότι σε καταστρέφει αυτό το πράγμα, γιατί και ο Σκορπιός τι άλλο έχει, αυτοκαταστρέφεται. Μέχρι να του βγει ο θυμός, αλλά στην ουσία κακό σε σένα κάνεις. Εδώ λέει κάνε ένα συμβολικό θάνατο και αναγεννήσου μέσα από όλα αυτά, πάρε τα μαθήματά σου και κάνε τις μεγάλες αλλαγές στη ζωή σου, γιατί ήρθε η ώρα να προχωρήσεις εσύ μπροστά, να κάνεις εσύ τη μετάβαση στον εαυτό σου και να αφήσεις πίσω οτιδήποτε δεν σε βοηθάει. Προχώρα λοιπόν σε κάτι καινούριο, ξεκίνα από την αρχή για να δούμε. Αλλά έχω, ρε παιδί μου τώρα, δες τι με κάνει. Με τα δύο κύπελα μου λέει μη με παρατάς, κατάλαβες τι τραβάω. Ρε εσύ, τι γίνεται εδώ τώρα. Σε καταλαβαίνω τι νιώθεις, γιατί εδώ τα βγάζει στα χαρτιά και με έχει τρελάνει. Λοιπόν, με τον καρκίνο εδώ και τα δύο κύπελα, λέει ναι, είχα ένα χαρακτήρα στο παρελθόν που με έδωσε ευκαιρίες, που δώσαμε κάποια ευκαιρία για να ενωθούμε μεταξύ μας, δεν μπορέσατε. Δύο κύπελα είναι το άλλο σου μισό στην ουσία. Λοιπόν, και τώρα λέει θέλω να ξαναενωθεί αυτή η σχέση, να ξαναείμαστε μαζί, γιατί λέει ότι έχω πολύ στενό δεσμό με σένα, δηλαδή, εντάξει, καλά. Για να δούμε. Θα έρθει κοντά σου. Ρε τι παθαίνουμε, 7 πεντάκτηνα, βλέπεις πόσο μεγάλες εναλλαγές έχουν τα ανοίγματα. Με τα 7 πεντάκτηνα λοιπόν μας λέει, κάτσε το μαζέψουμε τώρα, πού μας πάει, πού μας το πάει. Ταύρος. Αρχίζουν λίγο και σοβαρεύουν τα πράγματα. Ζητάει βοήθεια λοιπόν αυτός ο άνθρωπος, σημαντικό αυτό, βοήθεια μπορεί να είναι ψυχολογική, με κάποιο ψυχολόγο, με κάποιον να μοιραστεί αυτό που νιώθει μέσα του για σένα, γιατί έχει πλούτο συναισθημάτων, τον οποίο έπρεπε με κάποιο τρόπο να το βγάλει, να το βρει αυτός ο άνθρωπος. Ζητάει λοιπόν μια βοήθεια και σου ζητάει και να δείξεις μια αναμονή, για να αυτό λέει που έχεις προσπαθήσει να μην το διαλύσουμε, γιατί έχεις κάνει κάποιο κόπο εδώ, να στηρίξεις αυτή την αγάπη, οπότε λέει σαν αποτέλεσμα αν το υποστηρίξεις θα έχουμε κέρδος. Άρα εδώ που λέει ας πούμε κάνε την αναγέννηση, είναι σαν να σου λέει βάλε και κάποια όρια εδώ πέρα, μην το δεχτείς, σίγουρα μην το δεχτείς το άτομο αυτό με άλλο πρόσωπο, αλλά πρόσεξε, είναι σαν να σου λέει βάλε όρια, γι' αυτό σου λέει πιο πριν ότι κάνε επανεξέταση. Ξέρει ότι για λίγο θα πονέσεις ξανά, αλλά τουλάχιστον όταν θα έρθει την άλλη φορά θα είναι πιο κατασταλαγμένο αυτό το άτομο. Και ναι, θα πει την αλήθεια, δηλαδή με τον άσο των Ξυφών θα ξεκινήσει στο μέλλον να μιλάει για οράματα, για νέες ιδέες μεταξύ σας και όλα αυτά. Άρα, κάτσε θα στο πω στο τέλος, κάτσε να δούμε τι θα γίνει, τις βγάλω όλες τις κάρτες. Δεύτερος άσος στη σειρά, άσος πεντάκτηνων, μάλιστα θέλει σταθερότητα. Έχω δίδυμο ζυγό υδροχό, ταύρο παρθένο εγώ καιρό, θέλει δίδυμη λέω. Θέλει σταθερότητα και να τα δείτε όλα τα γεγονότα
μέσα από μία άλλη ματιά, μέσα από ένα άλλο πρίσμα. Για να δούμε τι άλλο λέει. Βασίλισσα νερού. Αχα, γι' αυτό σου λέει κάνει υπομονή, γιατί η βασίλισσα νερού το μόνο που κάνει είναι υπομονή. Καρκίνος, είναι πολύ φιλέσπραχνη αυτή η κυρία, ενδιαφέρεται πραγματικά γι' αυτόν και αν θυμάσαι μιλήσαμε πρώτα για τη Μεγάλη Έρια που μας μίλησε για τη διαίσθηση. Η βασίλισσα νερού αυτό που έχει είναι η διαίσθησή της πολύ αναπτυγμένη και είναι θεραπεύτρια, βοηθάει πάρα πολύ κόσμο και έχει συναίσθηση. Είναι ένας άνθρωπος που δεν μπορεί να τα παρατήσει έτσι εύκολα. Καλά, εδώ δεν ήταν και εύκολη η σχέση αυτό όλο που τραβήξατε, αλλά όχι, δίνει απίστευτες ευκαιρίες αυτή η βασίλισσα και θα ξαναδώσει. Στο λόγο θα ξαναδώσει. Μάλιστα. 5 ράβδι είναι αυτή η κάρτα που σου είπα πριν ότι πρέπει να βάλεις τα όρια σου, γιατί λες εδώ πρέπει λες να γίνω πιο δυνατή, φεύγω και λίγο από τη βασίλισσα νερού και γίνομαι και λίγο λιοντάρι εδώ, δυναμώνω λες και αυτή την αντιπαλότητα που έχουμε, τη διαφορετικότητα που έχουμε, αυτά τα εμπόδια και τις δυσκολίες έχουν να κάνουν και λίγο με ανταγωνιστικότητα, αλλά δες λίγο. Αυτός ο άνθρωπος σε θέλει έτσι δυνατή, καταλαβες. Δηλαδή σε θέλει λίγο να σε βλέπει στη δύναμή σου, να το κοιτάς στα μάτια και να λες αυτό θέλω, κανόνισε την πορεία σου. Σε θέλει με αυτόν τον τρόπο, μπορεί να τρομάζεις εσύ και να λες έλα μωρέ, ο εγωισμός δεν θα το, άμα κάνω εγώ κάτι έτσι τέτοιο, ο εγωισμός του δεν θα τον αφήσει να έρθει. Όχι, λάθος κάνεις, σε θέλει δυνατή. Για πάμε να δούμε παρακάτω. Όπα, και η αυτοκράτηρα βλέπεις, έτσι σε θέλει, σαν μία γυναίκα, πώς ήταν το λιοντάρι πριν, να μπαίνεις μπροστά και να μην φοβάσαι τίποτα, να δημιουργείς. Του αρέσει αυτού του ανθρώπου, το άτομο που έχει δίπλα του, να δημιουργεί και να μην είναι πεσμένο, να μην έχει σύνδρομο θύματος και όλα αυτά. Η αυτοκράτηρα λοιπόν σου ζητάει εδώ να πιστέψεις λίγο στην ομορφιά σου, να πιστέψεις τον εαυτό σου, μια εγκυμοσύνη έρχεται, να φροντίσεις και να θρέψεις λίγο επίσης τον εαυτό σου καλύτερα, το φαγητό σου, γιατί ξέρεις όταν υπάρχει ένας χωρισμός η διατροφή είναι ότι να θέλει λίγο καλύτερη διατροφή και λέει ότι έρχεται μια αυθονία στη ζωή σου. Και το τρίτο τεσάρι είναι τα 4 πεντάκτηνα, τα οποία μας μιλούν για έναν άνθρωπο που έχει μια κτητικότητα μαζί σου, δηλαδή θέλει να κάνει τα δικά του αυτό το άτομο. Βάλαμε και ράβδους αρκετούς, όχι, βάλαμε και 2 ράβδους, 2 κάρτες με ράβδους εδώ, 3. Τι έλεγα, με τα 4 πεντάκτηνα, αυτό το άτομο έρχεται πίσω σε σένα γιατί είναι ανασφαλής. Είναι πάρα πολύ ανασφαλής και ό,τι έπαιρνε από τα άτομα που τριγυρνούσε ήταν τίποτα. Δεν του δίναν αξία όπως του έδωσες εσύ. Οπότε άδειασε τις μπαταρίες, καταλαβες. Και θέλει να φορτώσει τώρα μπαταρίες και οπότε θα έρθει σε σένα. Αλλά αν ξαναλέω, φερθείς έξυπνα. Τι είναι το έξυπνο, να είσαι στη δύναμή σου, αυτοκράτηρα, να κάνεις σχέδια, να κάνεις όνειρα, να εξετάσεις τα πράγματα, να μην δεχτείς τρίτα πρόσωπα κτλ. Τότε μπορεί να κουραστείς λίγο παραπάνω ακόμα, αλλά αυτό που θα κερδίσεις δεν θα περιγράφεται. Θα είναι αυτό που ονειρεύεσαι. Εάν δεχτείς άτομο με τρίτο πρόσωπο, δεν μ' αρέσει αυτό που θα πω, αλλά θα είσαι άξια της μοίρας σου. Δηλαδή δέχεσαι, όταν δέχεσαι πράγματα, ο άλλος καλοβολεύεται. Πρέπει να ξεβολευτεί από τα κτητικά θέματα που έχει στο κεφάλι του, ότι εγώ αυτό θέλω, αυτό θα κάνω, αυτό είμαι και άμα σου αρέσει. Όχι, δεν σου αρέσει, δεν κατάλαβα. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε κανένα 2 ερωτήσεις τώρα, να δούμε τι γίνεται εδώ. Για να δούμε. Για περίμενε. Λοιπόν, πάμε να δούμε στα 2 κύπελα που μας λέει ότι, ενώ πριν μας λέει ότι εγώ τρέχω από εδώ και από εκεί, δεν αλλάζω και τα λοιπά, ξαφνικά, κεντρικότατα κιόλας μας λέει, όπα, περίμενε με, μην παρατάς μάλλον, γιατί μάλλον παλεύεις εδώ. Για να δούμε.
Ναι, βλέπεις 5 ράβδι, 5 ράβδι, εδώ είναι 5 ράβδι και εδώ, βάλε όρια για τα τρίτα πρόσωπα εδώ, 9 ράβδι. Δηλαδή, ξεκαθάρισε τα με τον ήλιο, γιατί σου λέω ότι αν δυναμώσεις, ο ήλιος θα σου δώσει μια πολύ καθαρή σκέψη και ενέργεια, θα είσαι τόσο δυνατή, και αυτό θα είναι απόλυτο για σένα και αυτό θα σου φέρει ευτυχία, επιτυχία, ζωτικότητα, δηλαδή θα αποκτήσεις ενέργεια ξανά, θα ξαναφορτώσεις εσύ τις δικές σου μπαταρίες και ένα αποτέλεσμα το οποίο θα σου φέρει το γεγονός του να έχεις αυτόν τον άνθρωπο εμπιστοσύνη. Μα άμα τα δεχτείς ξανά αυτά τα πρόσωπα, δεν θα του έχεις εμπιστοσύνη. Ενώ πρέπει να δημιουργήσεις τις συνθήκες για να έρθει η εμπιστοσύνη μεταξύ σας. Πάμε εδώ στους 5 ράβδους λοιπόν, ναι, σε έναν αυτοκράτορα, αυτό που λέγαμε πριν. Η αυτοκράτηρα βέβαια και ο αυτοκράτορας εδώ. Εσύ λοιπόν το φοβάσαι γιατί είναι εγωιστής, όμως και αυτό σε θέλει αυτοκράτηρα δίπλα του. Δεν σε θέλει κάτι πάρα πολύ έτσι, μια γυναίκα η οποία δεν προσέχει τον εαυτό της. Θέλει να είσαι ανάμεσα σε βασίλισσα νερού και αυτοκράτηρα. Τι σημαίνει αυτό? Να είσαι μεν γλυκιά και να νοιάζεσαι και όλα αυτά, αλλά ταυτόχρονα να είσαι και πάρα πολύ ισχυρή, πιο ισχυρή από αυτόν. Γιατί τα έχουμε πει πολλές φορές και τα ξέρεις από τον υπηαγωγείο αυτά, ότι πίσω από έναν άντρα πάντα κρύβεται μια γυναίκα. Το πόσο πετυχημένος θα είναι αυτός εξαρτάται από σένα. Τέλος πάντων, αυτός είναι ανασφαλής, μην το ξεχνάς. Η ανασφάλεια τον κάνει εγωιστή, γιατί ένας άνθρωπος άμα δεν είναι ανασφαλής, δεν υπάρχει λόγος να δείξει κάποιον εγωισμό για κάτι. Τέλος πάντων, για να δούμε εδώ πέρα τι γίνεται, γιατί γίνεται ενδιαφέρον. Άρα μας μένει το ζευγάρι το απόλυτο εδώ, που όταν θα το κάνεις αυτό, τα όρια, βλέπεις κεντρικότατη κάρτα, όταν το κάνεις αυτό θα πάρεις σταθερότητα, αγάπη, επιτυχία και με αυτόν τον άνθρωπο το πιο βασικό που έχει να κάνει μετά είναι ότι θα έχεις μακροπρόθεσμη σταθερότητα. Εδώ λοιπόν λέει με την κάρτα του Σκορπιού, κλείσε τους κύκλους σου για να έρθει η δικαίωση, η δικαιοσύνη. Όπου αυτή η κάρτα συνέχεια βγαίνει. Το σύμπαν λέει θέλει να σου φέρει μια δικαίωση γιατί θέλει να ανακαλύψεις αυτόν τον άνθρωπο, όχι εσένα, στον άλλο, σε εσένα το έχει ανακαλύψει, το νόημα της ζωής, να ανακαλυφθεί η αλήθεια σε αυτόν τον άνθρωπο, η νομική αλήθεια, ποιος είναι, τι είναι. Αν είχατε και κάποιο δικαστήριο, επίσης το ίδιο ισχύει. Μπορεί να νιώθατε και εκεί αδικημένοι, έρχεται μια δικαίωση και εκεί. Με την κάρτα της δικαιοσύνης λοιπόν έχουμε ότι αυτός ο άνθρωπος θα απολογηθεί, θα γίνει υπόλογος σε σένα και αυτό σημαίνει όχι ότι θα νευριάσει, αλλά θα πρέπει να σου πει ακριβώς για ποιο λόγο τα έκανε, κάτι που το περιμένεις, αυτό είναι δικαίωση για σένα. Με τα 7 πεντάκτηνα αυτό λέει, 2 κύπελα από κάτω, οι ερεστές από δίπλα, αυτός ο άνθρωπος θα τρέξει σε σένα. Υπάρχει βάση για αυτό το ζευγάρι, αυτό το ζευγάρι, το λέω πάντα, έχει αγαπηθεί ειλικρινά. Τώρα τι έγινε στην κάθε περίπτωση είναι μοναδική η κάθε περίπτωση. Είπαμε όμως ότι ένα τέτοιο ζευγάρι έχει τέτοια εμπόδια στη ζωή του γιατί είναι καρμικό ζευγάρι. Τα καρμικά ζευγάρια έχουν ζητήματα, δεν είναι εύκολα και κάνω βίντεο, μετά από αυτό το βίντεο θα κάνω για τα καρμικά ζευγάρια το οποίο μπορεί να έχει ανέβει από πριν, για σένα μετά δεν ξέρω γιατί ακόμα δεν το έχω φτιάξει για να το ανεβάσω, οπότε δεν ξέρω ποια στιγμή θα ανέβει, αλλά θέλω να τα δεις, το λέω συνέχεια, θα το δεις αυτό το βίντεο για να καταλάβεις περίπου τι είναι αυτό, για να διορθώσεις και εσύ κάποια πράγματα. Άμα διορθώσω εγώ, θα γίνουν καλύτερα τα ζητήματα. Μη μου πεις αυτός κάνει λάθη. Ναι, κάνει λάθη το άλλο άτομο βεβαίως, αλλά εμείς πρέπει να δούμε τα δικά μας, να δυναμώσουμε για να έρθουμε στην αυτοκράτηρα. Να γίνουμε δυνατές, οπότε να έλξουμε αυτό το άτομο με τη δύναμή μας. Με αυτή την έννοια το λέω. Με τους 2 ράβδους λοιπόν μας λέει ότι αυτό το άτομο ότι θα πάρει τελικά την απόφαση να κάνει την επικοινωνία. Δεύτερη φορά μας βγήκε ο Άσος των Ξυφών. Ο Άσος των Ξυφών είναι ο Άσος του Αρχαγγέλου. Λοιπόν, έχουμε τις επικοινωνίες
Και με το έλα ρε, ο Ιεροφάντης, η Μεγάλη Αίρια και ο Ιεροφάντης, πω από τι προστασία θα πάρετε, απίστευτη από το σύμπαν. Το σύμπαν σας θέλει μαζί, τελεία. Πρέπει να καθαρίσετε το κάρμα σας, δες εδώ δύναμη εδώ, χαμός. Με τον Ιεροφάντη που έχουμε έναν ταύρο εδώ, έχετε πάρει και οι δυο σας, αυτό σας κάνει το σύμπαν. Αυτό το ζευγάρι πρέπει να πάρει πνευματική σοφία εδώ πέρα, πρέπει να εξελιχθεί. Ήρθε σε αυτή τη γη για να κάνει κάτι σπουδαίο, να καθαρίσει το κάρμα του μέσα στην, πώς το λένε, και για τους επόμενους, και για τους προηγούμενους και για τους επόμενους συνεχιστές της καρμικής σας διαδρομής. Έτσι λοιπόν με τον Ιεροφάντη μεταξύ σας έχετε μία σύμβαση η οποία σας δίνει τώρα, σας εκπαιδεύει το σύμπαν και σας δίνει τη γνώση, είναι το σύστημα της πίστης τέτοιο, γιατί λέει έχετε πολύ βαθιά πίστη και οι δυο σας, και σας δίνει τη γνώση για το τι είναι η καρμικότητά σας. Με τα 4 ξύφη εδώ λέει πληρώσατε κάρμα, αλλά γιατί? Για να έρθουν τα 10 πεντάκτηνα, γιατί κάνατε και εσείς βλακίες, λέει, στο παρελθόν. Ειδικά αν ήσασταν 4 εδώ. Βέβαια δεν είναι μόνο για τους 4 το άνοιγμα, μπορεί να είναι και για ζευγάρια τα οποία έχουν όμως τρίτα πρόσωπα. Μπορεί εσείς να βρήκατε κάποιον άλλον, ο άνθρωπος που σας ενδιαφέρει να βρει και κάποιον άλλο. Λοιπόν, αυτό είπαμε θα πληρωνόταν. Και τώρα λέει, με το που γίνεστε δυνατοί και δουλεύετε το κάρμα σας, τι φέρνει το καλύτερο αποτέλεσμα, τα 10 πεντάκτηνα. 10 πεντάκτηνα είναι δυναστή, αυτό που θα αφήσεις πίσω σου. Αυτό που έλεγα λίγο πριν, το αποτύπωμά σου σαν κατάσταση, σαν οικογένεια, σαν κληρονομιά. Κληρονομιά όχι στα χρήματα μόνο, είπαμε το καθάρισμα του κάρματος. Λοιπόν, η βασίλισσα του νερού κάνει καινούρια αρχή, πήρε εμπειρίες. Η βασίλισσα του νερού πρέπει να προσέχει γιατί έχει πολλούς εχθρούς. Απλά το καλό είναι ότι τους αντιλαμβάνεται αμέσως. 4 κύπελα παλεύεις για να τα πετύχεις, για να έρθει αυτός ο άνθρωπος και θα περάσετε απέναντι. 4 πεντάκτηνα με τον ερημίτη το πετυχαίνεις, δηλαδή με έμεινες μόνη, το ίδιο μένει και αυτός ο άνθρωπος για να εμπεδώσετε τι θέλετε ο ένας από τον άλλον. Ακόλουθος πεντάκτηνων αυτός έρχεται για να κάνετε μία καινούρια αρχή. Άσος πεντάκτηνο δείχνει ότι υπάρχει μια συνεργασία εδώ μεταξύ σας για να πετύχει όλο αυτό, δηλαδή θα δεχτείτε εσείς, θα δεχτεί αυτός, θα τα βάλετε κάτω, θα θυμάσαι τα όρια. Περίμενε λίγο, με τα 8 κύπελα θα πρέπει, είπαμε, να είναι ξεκάθαρο αυτό το άτομο και νιώθει τύψεις για αυτό που έχει κάνει, νιώθει τύψεις και ενοχές αυτός ή αυτή. Με τα 9 ξύφη λοιπόν, άγχος, κατάθλιψη για όλα αυτά που έχει κάνει, γιατί σε αδίκησε, γιατί σε έφερε και σένα σε αυτή τη διαδικασία. Αυτό που πέρασες εσύ δηλαδή όταν χωρίσατε ακόμη μια φορά, το περνάει και αυτός τώρα, ή αυτό το άτομο τέλος πάντων. Σε παγίδευσε, λέει, νιώθει ότι σε έκανε πολύ κακό. Με τον άσο το ξυφών είπαμε θα σου πει την αλήθεια, και με τα 3 κύπελα δείχνει ότι, πώς το λένε, με τα 3 κύπελα δείχνει ότι θα έρθει μια χαρά στη ζωή σου, μια γιορτή για αυτή τη σχέση βάζοντας όρια, και η εγκράτεια δείχνει ισορροπία, θεραπεία, υπομονή, έχεις κάνει έναν έλεγχο, έχεις κάνει έλεγχο στον εαυτό σου, βρίσκεσαι στη δύναμή σου και η εγκράτεια είναι εδώ. Η εγκράτεια λοιπόν λέει ότι έδειξες μια μετριοπάθεια γιατί είχες ένα σκοπό, την ειρήνη και τη δικαίωση, την οποία έρχεται, που είναι κεντρική σου κάρτα. Το είχα πει πριν για αυτή την κάρτα, αλλά αυτή η κάρτα πάντα με μπερδεύει και τελικά είναι η εγκράτεια, έχει να κάνει και με τη δικαίωση. Δηλαδή πάλευες, δεν παλεύεις μόνη, παλεύεις με κάτι που έχει ζητήσει βοήθεια από το σύμπαν, καλό εννοείται. Έτσι λοιπόν κεντρική σου κάρτα είναι η δικαίωση και βγήκε, γιατί θα βγει, λέει, η αλήθεια στο φως, η αλήθεια που θα βάλει τα πράγματα σε μία σειρά, η αλήθεια που για αυτόν τον άνθρωπο είσαι εσύ, η αλήθεια ότι σε αγαπάει πάρα πολύ,
και εσύ επίσης το ίδιο και δες εδώ καταπληκτική ενέργεια. Θα καθίσετε να τα πείτε μεταξύ σας, να χαρείτε με πολλές επικοινωνίες στην αρχή και καλά θα κάνετε. Είπαμε να ξεκαθαρίσουν όλα για να γίνει τελείως καινούρια αρχή. Σε περίπτωση που είχε μπει άτομο στη δική σας ζωή, δηλαδή μπήκε τρίτο πρόσωπο σε εσάς, πρέπει να προσέχετε πολύ τους ανθρώπους που βάζετε δίπλα σας, γιατί στο είπα λίγο και πριν, η βασίλισσα του νερού είναι λίγο, δίνει πολλές ευκαιρίες. Μην ξανακάνεις το ίδιο λάθος. Άμα νιώσεις ότι υπάρχει κάτι περίεργο στα φιλικά πρόσωπα, θα πρέπει λίγο να απομακρυνθείς ή τέλος πάντων να μην αναφέρεσαι πολύ στα χαρούμενα κομμάτια της ζωής σου. Άσους να πιστεύουν ότι θέλουν για σένα, αλλά μην λες ότι είσαι τόσο χαρούμενη, ότι είσαι τόσο ευτυχισμένη. Ξέρεις, έχεις αυτή τη γλωσσοφαγιά. Εκτός αν έχεις πάει σε κάποιο πνευματικό και πήρες προστασία. Αυτό είναι άλλο πράγμα. Και θα σου πω την αλήθεια ότι χρειάζεσαι, όλοι το χρειαζόμαστε λίγο ως πολύ. Άρα λοιπόν αυτό το ζευγάρι για ακόμη μια φορά πήγε να μας τρομάξει λίγο στην αρχή, μετά μας διόρθωσε ο σύντροφος, θέλει να συνεργαστείτε τελικά για αυτή την καινούργια αρχή και λέει ότι μόλις το κάνετε αυτό με την ενέργεια του ερημίτη και του Ιεροφάντη εδώ, θα γίνετε ένα ζευγάρι συγκλονιστικό, ένα ζευγάρι που δικαιώνεται για αυτά που έχει περάσει, εσύ που πέρασες αλλά δεν σταμάτησες ποτέ να παλεύεις, και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Σε ευχαριστώ θερμά. Αν θέλεις να κάνεις εγγραφή στο κανάλι, πάτησε και το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Αν θέλεις επίσης μπορείς να με ακολουθήσεις στο Instagram, τα Romania κάτω παύλα Destiny, για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε περίπου περίπου 1-2 ώρο μαζί live, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να προσέχεις πάντα τον εαυτό σου.